Νομίζω ότι αγαπάς το θέατρο. Πάρα πολύ. Γεννήθηκα στο θέατρο. Νομίζω από την οικογένειά σου. Από την οικογένειά μου, παππούς μου, γιαγιά μου, καταβολές, μπαμπάς μου, μαμά μου, όλοι. Ανάμεσα στους ηθοποιούς που υπήρχαν στο Μπουλούκι και στους διάφορους συναδέλφους των γονιών μου, υπήρχαν σε αρκετά μεγάλο ποσοστό ζευγάρια ομοφιλοφίλων, οι οποίοι για μένα ήταν οι νταντάδες μου. Με αυτούς τους ανθρώπους μεγάλωσα. Για μένα ήταν κάτι πάρα πολύ φυσικό. Δεν το διαχώριζα το ετερόφιλο ζευγάρι από ένα ομοφιλόφιλο ζευγάρι. Είχαν ακουστεί διάφορα σχόλια με αφορμή μια συνέντευξη που έδωσες. Ότι ίσως οι νέοι δεν δουλεύουν από επιλογή. Έδωσα απλά μια συνέντευξη μιλώντας πολύ ειλικρινά όπως θα μιλούσα σε μια παρέα με φίλους μου. Χωρίς να θέλω να κατηγορήσω τους νέους. Αυτό προτάθηκε για να γίνει θέμα. Θυσιάζω και τσαλακώνω την εικόνα μου μπροστά στην ειλικρίνεια. Είτε συνέβη προσωπικά πραγματικά, είτε δεν συνέβη, εμένα μου κάνει το ίδιο. Είναι μια χαρά με τον εαυτό μου και μια χαρά με όλους όσους μίλησαν και όμορφα και άσχημα. Διάφορα έγινε στις μέρες, ότι έθιξες ίσως την δημοσιογράφο. Αν εθίχθη, νομίζω ότι ο καθένας μας ό,τι πιστεύει ότι παθαίνει, νομίζω ότι την πρώτη ευθύνη την έχει ο ίδιος. Όπως υπήρχαν και διάφορα σχόλια σχετικά με τη δήλωση που έκανες, νομίζω την ίδια μέρα, ότι εγώ θα μπορούσα να ζήσω την οικογένειά μου με 15 ή ακόμα και 5 ευρώ. Ναι, εντάξει, αυτό ήταν κάτι πάλι μέσα στα μονταρίσματα. Το γεγονός ότι σίγουρα ότι μια πενταμελής οικογένεια μπορεί να φάει 5 παξιμάδια, 3 ελιές και μια ντομάτα. Δεν έγινε να τρώει αρνί κάθε μέρα, μην τρελαθούμε κιόλας. Ωραία. Με παξιμάδι και ελιά